Είναι πολύ σπάνιο να έχει ένας απλός πολίτης στρατηγικές για την βία που ίσως διαπραχθεί εναντίον του στον δρόμο. Είναι πολύ λογικό να υπάρχει τέτοια έλλειψη μέριμνας, διότι ελάχιστοι είναι οι άνθρωποι που πιστεύουν ότι θα τους βρει τέτοιο κακό και γι' αυτό δεν κάνουν τίποτα. Δυστυχώς, μέχρι να είναι αργά. Αλλά ποιος μπορεί να τους κατηγορήσει? Εξάλλου, αν κοιτάξουμε αντικειμενικά την κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας, ναι μεν έχει αυξηθεί πολύ η εγκληματική δράση από το 2000. Όμως, ο μέσος πολίτης σε σύγκριση με τον γενικό πληθυσμό παραμένει σχετικά ασφαλής από άγριο ξυλοδαρμό, πιστολίδι και μαχαιρώματα. Παρά τα αυτά, όπως είπε και ο στρατηγός Σινζί, εν καιρό ειρήνης, ετοιμάσου για πόλεμο. Εμείς στο Combatives Group μεταφορικά αυτό κάνουμε για όσους θέλουν να προετοιμαστούν, κυρίως σε θέματα προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αυτοάμυνας. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω τις δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Η προσωπική ασφάλεια είναι η πρώτη στρατηγική στο τρίπτυχο ασφάλεια, αυτοπροστασία, αυτοάμυνα. Είναι αυτό που όλοι επιθυμούν, αλλά λίγοι προετοιμάζονται. Όπως είπα νωρίτερα, κατά τη γνώμη μας, δεν είναι όλοι οι πολίτες υποχρεωμένοι να γνωρίζουν αυτοάμυνα. Όμως, θεωρούμε ότι όλοι πρέπει να ξέρουν καλά τουλάχιστον πώς να προστατεύονται. Εκεί ξεκινάμε εμείς. Η προσωπική ασφάλεια είναι το πρώτο βήμα στην αποφυγή ανεπιθύμητων απολειών. Δεν είναι ούτε χαζό, ούτε κακό να προσέχει κανείς για να έχει. Αν ανατρέξετε στο σχόλιο που έκανα στην πρώτη ομιλία αυτής της σειράς που το ανέφερα, θα καταλάβετε τι εννοώ. Το σχόλιο αυτό έχει να κάνει με κίνητρο. Το κίνητρο που έχει ο καθένας να κάνει κάτι. Το κίνητρο είναι αυτό που κινεί τον κόσμο μας. Κινεί όμως και τον κόσμο του κάθε ανθρώπου. Αφαιρώντας το κίνητρο από την εικόνα, οτιδήποτε πάβει να έχει ενδιαφέρον. Αν το πάμε σε επίπεδο προσωπικής ασφάλειας, αφαιρώντας ή τουλάχιστον μειώνοντας όσα παρουσιάζεται σε τρίτους, οι δυνατότητες βίας εναντίον σας μειώνονται επίσης γρήγορα. Φροντίστε να φυλάξετε ασφαλώς όσα σας είναι πολύτιμα. Τα υλικά σας αγαθά, γιατί αυτά παρουσιάζουν ενδιαφέρον, άρα κίνητρο και στόχο για τον κάθε χλεμπονιάρη. Καταστρώστε μια προσωπική, ακόμη και οικογενειακή στρατηγική για το πώς θα το καταφέρετε αυτό. Εάν δεν γνωρίζετε πώς, επισκεφτείτε μας. Η αυτοπροστασία είναι το δεύτερο στοιχείο στο τρίπτυχο αποφυγής ανεπιθύμητων περιπετειών. Όπως ακριβώς ασφαλίζετε τα υπάρχοντά σας, μάθετε να προστατεύετε και τον εαυτό σας. Για την κοινότητα του Combatives Group υπάρχει η εκπαίδευση στην στρατηγική του πώς να ζούμε αμυντικά. Τέτοια εκπαίδευση δεν έχει να κάνει με το μην πηγαίνεις εδώ ή εκεί ή το αόριστο πρόσεχε. Είναι πολύ περισσότερο από τέτοιες απλοϊκές παροτρύνσεις. Από την αρχή του προγραμματός μας, όλη η εκπαίδευση του προγράμματος σμιλεύει την κοινότητά μας στην
στρατηγική του να ζούμε αμυντικά. Στηρίζεται σε μια ολόκληρη φιλοσοφία αντιμετώπισης έκρηθμων καταστάσεων. Διδάσκεται και συζητιέται συνέχεια, εντός και εκτός των μαθημάτων των τρίμηνων σεμιναρίων μας, ακόμη και στα άρθρα της ιστοσελίδας μας. Μπείτε και ενημερωθείτε. Κάποιοι μπορούν να θεωρούν την αυτοπροστασία περιττή. Είναι όσοι αργά ή γρήγορα βρίσκονται αντιμέτωποι με τις συνέπειες της φτωχής κρίσης τους. Μάθετε να κοιτάτε συχνά γύρω σας. Μάθετε να επεξεργάζεστε τα όσα βλέπετε. Μάθετε να τα αναλύετε ώστε να τα κατανοείτε. Μάθετε να αποφεύγετε τις κακοτοπιές που προλαμβάνονται. Μάθετε να χαλιναγωγείτε τον εγωισμό σας. Μάθετε να μην μιλάτε όταν δεν πρέπει. Μάθετε να μην λέτε λάθος πράγματα. Κοινώς μην γίνεστε καρφί στον κόρφο του άλλου ή μην πατάτε τον γκάλο του. Σας είναι δύσκολο? Κάντε τα όλα ένα καθημερινό παιχνίδι αυτοπιθαρχίας για να διευκολύνετε την προσπάθεια. Στην περίπτωση άδικης και παρούσας επίθεσης κατά τις διδαχές μας, η βασικότερη στρατηγική μιας αυτοάμυνας για έναν πολίτη είναι να κάνει όσα χρειάζεται για να δημιουργήσει μια δίωδο διαφυγής προς την ασφάλεια. Αυτή είναι η δική μας σύμβουλη, ξεκινώντας από απλό ξυλοδαρμό, αρπακτοκλωτσομπουνίδι. Σε περίπτωση που κατά την προσπάθεια αυτήν διαπιστώσει ότι ο αντίπαλος αποπειράται να οπλιστεί ή έχει οπλιστεί, έχει το δικαίωμα να οπλιστεί και ο ίδιος με πρόσφορο αντικείμενο. Εδώ θέλει προσοχή, διότι πρέπει να ακολουθηθεί και ο νόμος της αναλογικότητας. Παράδειγμα, αν ο επιτιθέμενος επιτεθεί με ποτήρι μπύρας, ο αμυνόμενος δεν πρέπει να τον μαχαιρώσει. Κατά κανόνα, όσο περισσότερο ανεβαίνει το επίπεδο της βίας, τόσο περισσότερο στενεύουν τα νομικά πλαίσια. Αν στην συνέχεια ο επιτιθέμενος επιτεθεί με το όπλο του σε προσπάθεια να επιφέρει ανεπανόρθωτη ζημιά στην υγεία ή και τη θανάτωση του αμυνόμενου, τότε ο αμυνόμενος έχει το νομικό δικαίωμα μέχρι και να σκοτώσει τον οπλισμένο και αποφασισμένο επιτιθέμενο. Εδώ αρχίζουν και στενεύουν πολύ περισσότερο τα πράγματα νομικά, ειδικά όταν χρησιμοποιούνται όπλα. Στην περίπτωση που τραυματίσει ή σκοτώσει τον επιτιθέμενο, να είστε σίγουροι ότι δεν γλιτώνει την νομική οδό ξεκινώντας με σύλληψη, καταγραφή συμβάντος, δικογραφία κτλ. Αυτά είναι νομικά κατοχυρωμένα δικαιώματα του πολίτη που αντιμετωπίζει ενδυνάμει θανατηφόρα επίθεση. Όμως, να είστε σίγουροι ότι θα εξεταστούν και οι παραμικρές λεπτομέρειες, διότι οι ερμηνείες του νόμου και οι λεπτομέρειες του συμβάντος σηκώνουν πολλή συζήτηση σε ένα δικαστήριο. Βάσει αυτών είναι που εμείς στο Combatives Group επιμένουμε στο ου μπλέξεις, επιλέγοντας την σοφότερη οδό της πρόληψης, δηλαδή της αποφυγής και απόδρασης σε κάθε περίπτωση. Αυτές οι τρεις στρατηγικές όσον αφορά την ασφάλεια, την αυτοπροστασία και την αυτοάμυνα σηματοδοτούν και τα τρία σημεία κλιμάκωσης της ετοιμότητας από το ένα στο άλλο επίπεδο, απαιτώντας ταυτόχρονα και την αλλαγή της στάσης, νοοτροπίας και πρόθεσης ανάλογα την περίπτωση. Πώς προετοιμάζεται κανείς όσον αφορά τις τακτικές? Τι πρέπει να κάνει δηλαδή, ώστε να γνωρίζει ότι έχει συγκεκριμένο σχέδιο δράσης για να αντιμετωπίσει επιτυχώς μια κρίσιμη κατάσταση? Τι είναι αυτό που έρχεται πρώτο? Τι έρχεται δεύτερο, τρίτο, τέταρτο κλπ? Γιατί πρέπει να λάβουν μέρος με την σωστή σειρά, με τον σωστό τρόπο και στον σωστό χρόνο? Και τελικά,
Πώς μπορεί κανείς να γνωρίζει ότι όλα αυτά λειτουργούν υπό συνθήκες πίεσης? Έχει γίνει της μόδας να βλέπουμε τις λέξεις tactics και tactical να κοτσάρονται δίπλα σε ό,τι πλασάρει το κάθε επίδοξο κομμάντο της πολυθρόνας. Ακούγεται ωραία στο αυτή. Χαρίζει και έναν αέρα μιλιτέρ σε ό,τι υποτίθεται ότι διδάσκουν στους αδαείς και επίδοξους ομοιούς τους. Η τακτική δεν είναι απλά μία σεξι λέξη εντυπωσιασμού για τους σκοπούς του μάρκετινγκ, αλλά υποστηρίζεται από ένα σύνολο δοκιμασμένων ενιών που τίθενται σε δράση, όπως παραδείγματος χάρη. Τι πρέπει να κάνεις, γιατί το κάνεις, γιατί το κάνεις όπως το κάνεις, πότε το κάνεις και τέλος η δράση, πώς να το κάνεις. Είναι όλα αυτά που πρέπει να επεξεργαστούν πρώτα, ώστε να οδηγούν τελικά στο πώς, στις δράσεις που πρέπει να κάνεις. Έχει πολύ περισσότερο βάθος από έναν απλό όρο. Ας το κάνουμε λίγο πιο πεζό, μιλώντας υποθετικά για το πέρασμα στην αριστερή εξωτερική πλευρά μιας ευθείας επίθεσης. Τι πρέπει να κάνεις? Να την αποφύγεις. Γιατί το κάνεις? Για να μην χτυπηθείς. Γιατί το κάνεις όπως το κάνεις? Για να βρεθείς στην εξωτερική πλευρά της επίθεσης και σε καλύτερη θέση αντεπίθεσης. Πότε το κάνεις? Την στιγμή που η επίθεση εκδηλώνεται. Πώς το κάνεις? Ελάτε να μάθετε. Δεν είμαστε μόνο άνθρωποι της θεωρίας, αλλά κυρίως της πράξης. Το τελευταίο κομμάτι μιας σειράς που περιλαμβάνει έννοιες, αρχές, στρατηγικές και τακτικές είναι αυτό της δράσης, οι τεχνικές. Οι τεχνικές είναι επίσης το κομμάτι της αλυσίδας αυτής που όλοι βλέπουν και θαυμάζουν όταν πιάνουν τόπο ή σχολιάζουν, καταδικάζουν ή και χλευάζουν όταν δεν πιάνουν τόπο. Σε πρακτικό επίπεδο η εφαρμογή μιας τεχνικής έχει πολλά σημεία που χρειάζεται για να λειτουργήσει αποτελεσματικά. Τα περισσότερα από αυτά αρχικά είναι η βασική κινησιολογική επανάληψη και στην συνέχεια την ίδια διαδικασία υπό συνθήκες ακραίου ψυχοσωματικού στρες. Δεν έχει νόημα να εκτελεί κανείς τεχνικές στον αέρα, εκτός αν ασχολείται με τέχνη. Πρέπει να υπάρχει το αντίπινο του πόνου της βαριάς επαφής μέσω της απρογραμμάτιστης δοκιμής. Κάποιοι το λένε sparring. Αλλά ακόμα και αυτό δεν είναι πραγματική εικόνα εάν το επίπεδο της βίας και της επαφής είναι πολύ χαμηλό. Πρέπει να υπάρχουν αυτά τα στοιχεία για να μπορέσει ο καθένας να πάρει το μέτρο του. Εμείς στο Combatants Group ασκούμε τις τεχνικές μας κατά κανόνα με σχετικά βαριά επαφή ή βαριά επαφή. Θα βρείτε αναφορά και οπτικό υλικό στον σύνδεσμο στις σημειώσεις. Οι απλούστερες τεχνικές μας για αυτοάμυνα βασίζονται κυρίως σε φυσιολογική κινησιολογία, που είναι βαθιά ριζωμένη στο ένστικτο του ανθρώπου. Τις κάνει καθημερινά και μάλιστα χωρίς να γνωρίζει καν ότι με πολύ μικρές αλλαγές και με την πρόσθεση πολύ πρόθεσης γίνονται εξαιρετικά αποτελεσματικές. Αυτές οι τεχνικές και τα ένστικτα βρίσκονται σε όλη την ανθρωπότητα, ασχέτως ράτσα, φυλή και περιοχή. Στο Combatants Group δεν προσπαθούμε να αλλάξουμε τις έμφυτες κινήσεις που έχουν προγραμματιστεί στο ανθρώπινο DNA για την αυτοάμυνά του εδώ και 200.000, 300.000 χρόνια. Απλά τις κατευθύνουμε αν θέλετε. Δεν μας ενδιαφέρει να είναι ούτε όμορφες, ούτε τέλειες. Μας ενδιαφέρει όμως να είναι αποτελεσματικές. Το επιδέξιο στοιχείο της τεχνικής κατ' εμάς λοιπόν
βρίσκεται στο ότι η φύση έχει ήδη βρει τον καλύτερο τρόπο να εκτελέσει κανείς φυσιολογικές κινήσεις σε αυτοάμυνα. Το κάνει χιλιετίες. Ο αποτελεσματικός τρόπος της εκτέλεσης ή της επίτευξης του συγκεκριμένου έργου είναι αυτό στο οποίο εμείς εκπαιδεύουμε τον κόσμο μας. Δείτε ξανά τον ορισμό της τεχνικής. Για το Combatives Group, το μεγαλύτερο μέρος της τεχνικής κατάρτισης είναι, όπως είπαμε, η επανάληψη υπό ψυχοσωματική πίεση. Για να φτάσει όμως στην επίτευξη του στόχου, η όποια τεχνική στηρίζεται σε κάποιες αρχές. Από τις βασικότερες είναι αυτές του δογματός μας. Απλό, άμεσο, αποτελεσματικό. Το λέμε τόσες φορές που γίνεται βαρετό. Φανταστείτε όμως να ήταν το αντίθετο από αυτά. Πολύπλοκο, έμεσο, αναποτελεσματικό. Σας θυμίζει τίποτα από αυτά που λέμε για την τέχνη? Σας εμπνέει εμπιστοσύνη κάτι τέτοιο όταν παίζετε η υγεία και η ζωή σας ή κάποιου δικού σας ανθρώπου? Για να φτάσει όμως μια τεχνική να συμβάλλει στην επίτευξη του στόχου, η όποια τεχνική πρέπει να στηρίζεται και σε κάποια μεθοδολογία. Το τρίπτυχο της μεθοδολογίας του Combatives Group ξεκινάει λοιπόν με την αυτοαποτελεσματικότητα. Δηλαδή, την οικοδόμηση της ψυχοσύνθεσης των ασκούμενών μας. Αυτή στηρίζεται στην συντελεστική εξάρτηση. Δηλαδή την μηχανική κίνηση ή αυτοματοποίηση μέσω αμοιβών και ποινών. Αυτό σημαίνει επιτυχίες και πόνο. Και τελικά καταλήγει στην εφαρμογή του συστήματος Combatives. Δηλαδή τις τακτικές και τεχνικές. Υπάρχει ένας σύνδεσμος κάτω στις σημειώσεις που μιλάει πολύ περισσότερο για αυτό το θέμα. Είναι το αποτέλεσμα όλων αυτών που αναφέρονται σε αυτήν την σειρά 3 παρουσιάσεων που έχουν δώσει την δυνατότητα ακόμη και σε γυναίκες 45-48 κιλών να είναι ικανές να εφαρμόσουν όσα διδάσκουμε. Και όπως λέμε, αν μια γυναίκα μπορεί να εφαρμόσει το σύστημα του Combatives Group, τότε σίγουρα μπορεί και ένας άντρας. Δεν νοείται να κάνει μόνο jogging κανείς και να παρουσιαστεί σε Ολυμπιακούς αγώνες για το εκατοστάρι. Πρέπει να πιεστεί και μάλιστα πολύ. Πολύ περισσότερο από ότι οι περισσότεροι άνθρωποι είναι πρόθυμοι να πιεστούν. Γι' αυτό τον λόγο υπάρχουν λίγοι Ολυμπιονίκες σχετικά με τον πληθυσμό, διότι είναι πρόθυμοι να πληρώσουν το τίμημα της πίεσης. Το ίδιο ισχύει για οποιοδήποτε άθλημα βαριάς επαφής. Το να κάνεις απλά sparring και να νομίζεις ότι είσαι έτοιμος για υψηλό αθλητισμό είναι σκέτη αυτοκοροϊδία. Αυτός είναι και ο λόγος που εμείς στο Combatives Group έχουμε μεγάλη εκτίμηση για πεπειραμένους αθλητές σε αθλητικά συστήματα με τέτοια κριτήρια. Αρκετοί από τους μαθητές μας έχουν ασκήσει πυγμαχία, πάλι, judo, MMA, αθλήματα που ακολουθούν αυτά τα κριτήρια. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με αθλητισμό βαριάς επαφής σε υψηλά επίπεδα γνωρίζουν καλά αυτήν την αντίσταση και την αντίδραση ενός έμπειρου αντιπάλου. Όπως έχουμε πει, άλλο αθλητισμός, άλλο ο δρόμος. Όλα στον αθλητισμό είναι μετρημένα και συμφωνημένα. Απαγορεύονται κάποια πράγματα και υπάρχουν κατηγορίες βάρους για να είναι ίσοι οι αγώνες. Τι γίνεται όταν ο αθλητής παραβιάζει τους κανόνες? Τρώει ποινές ή τον διώχνουν από το χώρο άθλησης. Αλλά είναι παράδειγματος χάρη μια γροθιά στο ring η ίδια με μια γροθιά στον δρόμο? Είναι. Το πρόβλημα όμως δεν βρίσκεται εκεί.
βρίσκεται στους αστάθμιτους παράγοντες. Τι γίνεται όταν ο επιτιθέμενος παραβιάζει τους κανόνες του δρόμου? Κανόνες? Ποιους κανόνες? Πότε είχε κανόνες ο δρόμος? Οι τεχνικές του δρόμου δεν ξεκινάνε με μία εντολή, αλλά με μία πουστιά. Επίσης, δεν υπάρχει καμία εγγύηση ότι δεν θα χρησιμοποιηθεί κάποιο όπλο αμέσως. Ούτε ότι δεν θα μπλεχτούν και όσοι είναι της παρέας του άλλου. Και πού να είναι και κανένας οπλισμένος. Όποιος δεν τα έχει καταλάβει αυτά, ώστε να έχει εξασκηθεί στο να αναγνωρίζει και να χειρίζεται αυτά τα πράγματα, όσο καλός αθλητής και να είναι, έχει πολύ μειωμένες πιθανότητες να προλάβει την ανισότητα αριθμών, το κρυφό όπλο και τις βρώμικες τεχνικές. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι ψυχοσωματικοί παράγοντες αλλάζουν το σκηνικό και την κατάσταση. Ξαφνικά κινδυνεύει θανάσιμα. Αυτός είναι ο λόγος που εμείς στην κοινότητά μας, αφού έχουν σμιλευτεί οι τεχνικές μία-μία χωριστά, τις εφαρμόζουμε όσο γίνεται σε συνθήκες δρόμου, με ρόλους, προσομοιώσεις και σενάρια οπλισμένοι και άοπλοι. Διαβάστε το αντίστοιχο άρθρο. Ο σύνδεσμος βρίσκεται στις σημειώσεις. Οι προπονήσεις μας είναι ζωντανές, απρόβλεπτες και ανάλογα με το τι ασκείτε, πραγματοποιούνται με μεσαία ή και βαριά προστατευτικά για να μην τραβάμε και πολύ τις τεχνικές μας. Έχω ρωτηθεί πώς μπορεί κανείς να είναι σίγουρος ότι θα μπορέσει να κάνει όσα διδάσκεται στα μαθήματά μας σε μία επίθεση. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι ο καθένας που έχει μείνει μαζί μας έστω και για μικρό χρονικό διάστημα μπορεί να εφαρμόσει τις τεχνικές που έμαθε. Τις έχει κάνει χιλιάδες φορές υπό πολύ ψυχοσωματική πίεση. Συνθήκες που πλησιάζουν πολύ τις πραγματικές. Κάνοντας αυτό, μπορεί κανείς να αυξήσει πολύ τις δυνατότητες θετικής έκβασης. Μπορούν επίσης να επιτευχθούν με την προσωπική εμπειρία σε πραγματικές συνθήκες αυτοάμυνες. Η πρώτη επιλογή πρέπει να συνοδεύεται με την κατάλληλη, έστω ελεγχόμενη, άκρως επιθετική ψυχική πρόθεση. Το πρόβλημα με την δεύτερη επιλογή, την προσωπική εμπειρία, είναι ότι σε θέματα αυτοάμυνας μπορεί να αποδειχτεί και μοιραία. Συνεπώς, για να μην βρεθούμε σε τέτοια κατάσταση, αυτό μας αφήνει με την επιλογή της σκληρής αλλά τουλάχιστον ακίνδυνης πρώτης επιλογής. Αυτή των ατελείωτων επαναλήψεων υπό συνθήκες ψυχοσωματικής πίεσης. Για τον δρόμο, η γνώμη μου είναι ότι πέρα από την πολύ ρεαλιστική εκπαίδευση που λαμβάνει ο καθένας, κανείς δεν μπορεί να είναι απολύτως σίγουρος για τίποτα, εκτός το απρόβλεπτο.